Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης για το κανάλι μου Farmer Revolution. Στο σημερινό βίντεο θα σας παρουσιάσω ένα ηλεκτρικό τροχιστικό αλυσίδας για αλυσοπρίωνα της εταιρείας Parkside, όπου είναι το μοντέλο PSG85C2. Είναι πολύ βασικό να έχουμε πάντα ακονισμένη την αλυσίδα από το αλυσοπρίωνό μας πριν τη χρήση, καθώς έτσι θα είναι αποδοτικό, αλλά ταυτόχρονα δεν θα ζορίζεται και το ίδιο το αλυσοπρίωνό μας. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι που μπορούμε να ακονίσουμε μια αλυσίδα. Ο πιο διαδεδομένος, θα έλεγα, είναι με τη χρήση μιας λίμας, χειροκίνητα. Υπάρχουν μετά και κάποια τροχιστικά όπου δουλεύουν με τάση 12V, αλλά και το ηλεκτρικό τροχιστικό, όπως παρουσιάζω σήμερα. Όπως είπαμε, υπάρχουν διάφοροι τρόποι για να ακονίσουμε την αλυσίδα. Ο πιο βασικός, θα έλεγα, είναι με τη χρήση μιας λίμας, χειροκίνητα, αλλά η συγκεκριμένη μέθοδο απαιτεί να έχουμε κάποιες γνώσεις, ώστε να ακονίσουμε σωστά την αλυσίδα στις σωστές μοίρες, για να έχουμε, όπως είπαμε, τα αναμενόμενα αποτελέσματα. Αλλά ο πιο γρήγορος και εύκολος τρόπος για να ακονίσουμε την αλυσίδα είναι με τη χρήση ενός ηλεκτρικού τροχιστικού αλυσίδας. Όπως ήδη έχω αναφέρει, στο σημερινό βίντεο θα σας παρουσιάσω ένα ηλεκτρικό τροχιστικό αλυσίδας για τα αλυσοπρίωνά μας. Το έχω αγοράσει από τα Lidl σε μια πραγματικά αρκετά προσιτή τιμή, θα έλεγα, όπου θα αναφέρουμε στο τέλος του βίντεο. Είναι της εταιρείας Parkside. Είναι αυτό εδώ, το κουτί του δηλαδή, και μέσα θα βρούμε, ουσιαστικά έρχεται σε κομμάτια, οπότε θα πρέπει να το συναρμολογήσουμε. Το βασικό κομμάτι που θα βρούμε μέσα είναι ο μηχανισμός του τροχιστικού. Μετά είναι ο μηχανισμός όπου είναι οι μοίρες που ρυθμίζουμε, αλλά και ο οδηγός της αλυσίδας, κάποιες βίδες, αλλά και τις οδηγίες χρήσεως. Αφού είδαμε το τι περιέχει η αρχή του συσκευασία, θα περάσουμε στον πάγκο εργασίας, όπου θα συναρμολογήσουμε το τροχιστικό, αλλά θα το τοποθετήσουμε και πάνω στον πάγκο για να μπορέσουμε να το λειτουργήσουμε. Πριν περάσουμε όμως σε αυτό το στάδιο, να αναφέρω κάποια τεχνικά του χαρακτηριστικά, καθώς έχει το μοτέρ μάλλον που χρησιμοποιεί έχει ισχύ 85W, 5.000 στροφές ανά λεπτό, και ο τροχός ακονίσματος που διαθέτει είναι 3,2 χιλιοστά. Έτσι λοιπόν είμαστε έτοιμοι να περάσουμε να δούμε και τις δυνατότητες του συγκεκριμένου τροχιστικού αλυσίδας. Έχοντας τοποθετήσει το τροχιστικό πάνω στο πάγκο μας, τον έχουμε ασφαλίσει με τις δύο βίδες, οπότε πλέον θα τοποθετήσουμε μία αλυσίδα πάνω στον οδηγό εδώ που έχει, ώστε να μπορέσουμε να ρυθμίσουμε το τροχιστικό μας. Για να μπορέσουμε ουσιαστικά να ρυθμίσουμε το τροχιστικό, βλέπουμε ότι εδώ διαθέτει κάποιες μοίρες, αναγράφονται, οπότε ανάλογα τις μοίρες που θέλουμε να γίνει το τρόχισμα, το ρυθμίζουμε ανάλογα. Προσωπικά θα το ρυθμίσω στις 30 μοίρες. Για να μπορέσουμε να σφίξουμε την αλυσίδα στη λάμα εδώ στον οδηγό που έχει, βλέπουμε ότι υπάρχει ένας μοχλός, όπου ουσιαστικά γυρνώντας προς την πλευρά δεξιά, έρχεται και ασφαλίζει. Αυτό μπορούμε ουσιαστικά να το ρυθμίσουμε, το σφίξιμο, το μοχλό τραβώντας προς τα έξω, και έτσι μπορούμε να ρυθμίσουμε το πόσο σφιγμένο θα είναι ανάλογα την αλυσίδα που χρησιμοποιούμε. Για να μπορέσουμε να ρυθμίσουμε την αλυσίδα σωστά πάνω στο τροχιστικό, θα χρησιμοποιήσουμε εδώ το λαμάκι που βλέπουμε, όπου έρχεται και ασφαλίζει, μάλλον τοποθετείται στο πίσω δόντι, και κατεβάζοντας το τροχιστικό βλέπουμε σε τι κατάσταση βρίσκεται, σε ποια θέση δηλαδή είναι το δόντι, ώστε να έρθετε σε επαφή με το δίσκο. Εδώ βλέπουμε ότι χρειάζεται να έρθει λίγο πιο μπροστά και αυτό μπορούμε να το πετύχουμε βιδώνοντας εδώ
τη συγκεκριμένη βίδα. Οπότε ασφαλίζουμε και πλέον βλέπουμε ότι έρχεται σε επαφή με το δόντι. Έτσι έρχεται και ασφαλίζεται η αλυσίδα πάνω στο μηχανισμό και πλέον βλέπουμε ότι ίσα ίσα ακουμπάει ο δίσκος πάνω στο δόντι της αλυσίδας που πρέπει να τροχίσουμε. Μία ακόμα βασική ρύθμιση που μπορούμε να κάνουμε είναι το βάθος που θα κατεβαίνει, μάλλον το πόσο θα κατεβαίνει ο δίσκος πάνω στην αλυσίδα. Αυτό ρυθμίζεται από τη βίδα που βρίσκεται στο πάνω μέρος και βλέπουμε ότι όσο την ξεβιδώνουμε τόσο κατεβαίνει ο δίσκος και προσέχουμε ώστε να μην έρχεται σε επαφή με το κάτω μέρος της αλυσίδας. Για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε το τρόχισμα της αλυσίδας θα ενεργοποιήσουμε το τροχιστικό από το κουμπί που βρίσκεται ο διακόπτης στο πάνω μέρος του. Οπότε βλέπουμε ότι πήρε μπροστά και μπορούμε να ξεκινήσουμε το ακόνισμά μας. Για να μπορέσουμε να αλλάξουμε δόντι θα απασφαλίσουμε την αλυσίδα από τον οδηγό, τραβάμε την αλυσίδα μπροστά και πάμε στο επόμενο δόντι όπου το ξανασφαλίζουμε. Και κατεβάζουμε το τροχιστικό. Και συνεχίζουμε σε όλα τα δόντια αυτής της πλευράς. Για να μπορέσουμε να αλλάξουμε πλευρά ακονίσματος, πολύ απλά θα ξεσφίξουμε τον μηχανισμό που βρίσκεται στο κάτω μέρος από το τροχιστικό και θα επιλέξουμε τις 30 μοίρες από την άλλη πλευρά που έχει το τροχιστικό μας μηχάνημα. Και πλέον θα λασκάρουμε εδώ πέρα και βλέπουμε ότι τα δόντια πλέον είναι από την άλλη πλευρά. Και ξεκινάμε να τροχίσουμε και την άλλη πλευρά της αλυσίδας. Έχοντας τοποθετήσει το τροχιστικό της αλυσίδας πάνω στον πάγκο μας, είναι πολύ βασικό να το στερεώσουμε σε μια καλή βάση, ώστε να μπορούμε να κάνουμε με ασφάλεια το τρόχισμά μας. Οπότε πριν ξεκινήσουμε να τροχίζουμε θα πρέπει να ρυθμίσουμε το τροχιστικό ανάλογα την αλυσίδα που χρησιμοποιούμε, ώστε το δόντι που θα τροχίσουμε να είναι στη σωστή θέση τόσο στις μοίρες αλλά και στο βάθος που θα γίνει το τρόχισμα. Όσο αφορά το τροχιστικό σαν μηχάνημα, είναι μια πολύ καλή κατασκευή. Γενικά τα εργαλεία της εταιρείας Parkside είναι αυτό που λέμε value for money, αρκετά προσεγμένα. Οπότε προσωπικά θεωρώ ότι το συγκεκριμένο τροχιστικό για αλυσίδες είναι μια πολύ καλή και εύκολη λύση για κάποιον που θέλει να τροχίσει τις αλυσίδες από το αλυσοπρίωνό του. Φυσικά κάποιοι θα πείτε ότι το καλύτερο ακόνισμα, τρόχισμα μάλλον, είναι με τη λίμα στο χέρι. Θα συμφωνήσω και εγώ μαζί σας σίγουρα, αλλά όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, αυτό προϋποθέτει κάποιος να έχει τις γνώσεις, την υπομονή και το χρόνο για να κάνει το συγκεκριμένο τρόχισμα, καθώς εάν οι μοίρες της αλυσίδας που θα τροχίσουμε δεν είναι σωστές, μετά η αλυσίδα, το αλυσιπρίωνο μας δηλαδή, κόβει στραβά. Τουλάχιστον με το συγκεκριμένο τρόπο ξέρουμε ότι οι μοίρες είναι σταθερές, αυτές που θα επιλέξουμε, 30 μοίρες για παράδειγμα όπως επέλεξα. Σίγουρα έχουμε μεγαλύτερη φθορά της αλυσίδας με το συγκεκριμένο, γενικά με τα ηλεκτρικά τροχιστικά, οπότε υπάρχουν συν και πλην, δηλαδή πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα σε κάθε περίπτωση.
Κάποια από τα πλεονεκτήματα που έχουν τα ηλεκτρικά τροχιστικά αλυσίδων είναι φυσικά ο εύκολος και γρήγορος τρόπος που ακονίζουν, αλλά το συγκεκριμένο έχει ένα ακόμα πλεονέκτημα που είναι η τιμή του. Οπότε το αγόρασα από τα Lidl, μιας και η εταιρεία Parkside είναι της εταιρείας Lidl και η τιμή που το πήρα είναι στα 26 ευρώ και 99 λεπτά. Η αφορμή για να κάνω το συγκεκριμένο βίντεο ήταν η δελεαστική τιμή του συγκεκριμένου ηλεκτρικού τροχιστικού. Φυσικά υπάρχουν πάρα πολλά στο εμπόριο, σε διάφορες τιμές. Απλά θεωρώ ότι το συγκεκριμένο είναι πιο πολύ value for money, καλή ποιότητα, καλή τιμή και εκτός από αυτό μην ξεχνάμε ότι έρχεται και με 3 χρόνια εγγύηση, οπότε κρατήστε την απόδειξη αν το αγοράσετε και αν τυχόν σας προκύψει κάτι θα μπορέσει να σας καλύψει η εγγύησή του. Ένα ακόμα βίντεο έφτασε στο τέλος του, όπως παρουσίασα ένα ηλεκτρικό τροχιστικό αλυσίδας για αλυσοπρίωνα, όπου πραγματικά μπορούμε πολύ εύκολα και γρήγορα να τροχίζουμε τις αλυσίδες μας. Αν σου άρεσε το βίντεο, πάτε ένα like, κάνε και μια εγγραφή στο κανάλι μου, ώστε να ενημερώνεσαι για το καινούργιο ανεβάζω. Γεια σας!